και είναι επαρχιώτης. Συναγωνίστριες και συναγωνιστές, αγαπημένοι ειρηνοδρόμοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Συνταξιούχων του Δημοσίου Ανατολικής Αττικής, Γρηγόρης Λαμπράκης, βλέπετε έχουμε την τιμή να έχουμε στην ταμπέλα μας το ένδοξο αυτό όνομα. Προσπαθούμε λοιπόν να περπατάμε στην περπατησιά του, στην περπατησιά όλων αυτών των μεγάλων που κατέθεσαν ακόμη και τη ζωή τους για την ειρήνη του κόσμου, για τη ζωή του κόσμου. Γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Γρηγόρης ο Λαμπράκης ήταν γιατρός. Όχι από τους γιατρούς που πολλοί ξέρουμε και γίνεται κουβέντα στα κανάλια τους, αλλά από τους γιατρούς που κατέθεταν και καταθέτουν μέχρι σήμερα και στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο τα πτυχία, την επιστήμη και τη ζωή τους για το κοινωνικό σύνολο. Ζούμε σε εποχές οι οποίες είναι τραγικά δύσκολες. Το ξέρουμε όλοι, το βλέπουμε και το εισπράττουμε όλοι. Έχουν αποθρασινθεί τόσο πολύ που πλέον κατάμουτρα μας λένε, τα ακούσαμε και μόλις προλίγου από τους συναδέλφους, ότι τα λεφτά μας, το αίμα μας, το οποίο έχουμε πληρώσει για να έχουμε υγεία, πρόνοια, κοινωνική ασφάλιση, παιδεία, δεν είναι δικά μας, είναι δικά τους. Είναι δικά τους είτε στους τραπεζίτες με τον αναβαλόμενο φόρο, που είναι αφορολόγητοι, είτε στα πατριωτάκια μας τους εφοπλιστές, που συνταγματικά είναι αφορολόγητοι και για τους οποίους πρέπει να στέλνουμε τα παιδιά μας με φρεγάτες στο Περσικό, να κινδυνεύουν να φουτάρουν για αυτούς τους κυρίους, και συν της άλλης, ειδικά για αυτό το βιολί, να πληρώνουμε και $500.000 την ημέρα, στερώντας από τα παιδιά μας τα σχολιά, τα νηπιαγωγεία, από τους γερόντους, τα γυροκομεία, από τους ανθρώπους συνολικά, από όλη την κοινωνία, νοσοκομεία, κέντρα υγείας κλπ. Είναι δικά τους τα δικά μας. Είναι πραγματικά δικά τους τα δικά μας. Και στην τελική, αν δεν έχουμε ψηλά το κεφάλι, είναι δικιά τους και η ζωή μας. Την απάντηση όμως, συναγωνιστές, την δίνουν περήφανα οι πιτσιρικάδες, οι σκελετωμένοι και ψηριασμένοι της Παλαιστίνης, οι οποίοι αντιμετωπίζουν τα τεθωρακισμένα τους με πέτρες. Με πέτρες! Την ώρα που αυτοί βομβαρδίζουν και σκοτώνουν σαν τα κουνούπια δεκάδες και δεκάδες παιδιά, μωρομάνες, γερόντους την ημέρα. Και όχι μόνο στο Ισραήλ, τα βλέπουμε και στο Ιράν, τα βλέπουμε στην Ουκρανία, προηγούμενα υπόθηκε. Τα βλέπουμε παντού. Άρα λοιπόν σηκώνουμε το κεφάλι ψηλά, σηκώνουμε τη γροθιά ψηλά και πορευόμαστε στα βήματα του Γρηγόρη του Λαμπράκη μέχρι το Σύνταγμα, που απόψε, όπως ακούσατε, θα γίνει μεγάλο πανηγύρι. Ευχαριστώ.